Πάμε στη Λεμεσό, πάμε στον Μητροπολίτη Λεμεσού. Πανιερότατε, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Δεν προλαβαίνουμε τις εξελίξεις, Πανιερότατε. Είναι δύσκολα τα πράγματα, υπάρχουν πάρα πολλές εξελίξεις. Σίγουρα εσείς τις παρακολουθάτε πιο κοντά και πιο καλά. Εσείς πώς είδατε όλα αυτά που συμβαίνουν στην πατρίδα μας τις τελευταίες ώρες, Πανιερότατε? Όπως όλος ο κόσμος, έτσι και εγώ και όλοι οι άνθρωποι παρακολουθούμε με πολλή αγωνία και με πολλή στενοχωρία αυτά που συμβαίνουν στον τόπο μας, στην πατρίδα μας, και προσπαθούμε να βοηθήσουμε τον λαό μας και με την προσευχή μας και με την εμψύχωση που πρέπει να δώσουμε στον κόσμο αυτές τις δύσκολες μέρες, και πάνω απ' όλα με υπομονή και ελπίδα στο Θεό για τη δυσκολία είναι αυτή που περνούμε όλοι μας. Ο κόσμος, Πανιερότατε, που σας συναντά, τι σας λέει για αυτά που ζούμε? Ο κόσμος παντού εκφράζει την αγωνία του και την ανησυχία του για το μέλλον το οποίο έχει μπροστά του. Και είναι δικαιολογημένος ο κόσμος, γιατί καταλαβαίνετε ότι διαφαίνεται το μέλλον αρκετά ζωφερό και δύσκολο. Βέβαια, εμείς πρέπει να βοηθούμε τον κόσμο να έχει ελπίδα στο Θεό και να αντιμετωπίζει με αισιοδοξία, όχι ψεύτικη, αλλά αισιοδοξία που πηγάζει από την πίστη στο Θεό, από την προσευχή, από την δύναμη του Θεού, ο οποίος μας παρακινεί πάντοτε να έχουμε την ελπίδα μας σε Αυτό. Δεν παραβλέπουμε τη δυσκολία, δεν παραβλέπουμε ότι τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα, αλλά από την άλλη ο Θεός είναι δυνατότερος των ανθρωπίνων δεδομένων. Ναι, αλλά όταν χάνεις την δουλειά σου, όταν δεν έχεις να ταΐσεις τα παιδιά σου, έστω και αυτή η ελπίδα, Πανιερότατε, χάνεται. Εξανεμίζεται, γκρεμίζεται. Σίγουρα κλονίζεται η ελπίδα και δυσκολεύουν οι πεποιθήσεις, αλλά και ο Χριστός όμως μας είπε να μην δηλιάζουμε και να μην χάνουμε την πίστη μας, να έχουμε την ελπίδα μας και την πίστη μας στο Θεό. Τα ανθρώπινα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα, αλλά αλίμονο εάν χάσουμε την ελπίδα μας, αλίμονο εάν πέσουμε σε μαρασμό και απεσιοδοξία, τότε τα πράγματα θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολα. Αν ρίξουμε μια ματιά ακόμα και στο πρόσφατο παρελθόν μας, θα δούμε ότι περάσαμε και σαν λαός και σαν κοινωνία πάρα πολλές δύσκολες στιγμές και ώρες. Και ο Θεός δεν μας άφησε, δεν μας εγκατέλειψε. Υπάρχουν άνθρωποι που προσεύχονται, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ελκύουν την χάρη του Θεού και ανατρέπουν τα παγκόσμια δεδομένα. Δεν είναι μόνο το τι σκέφτονται οι άνθρωποι που μπορούν να καθορίσουν τη ζωή μας, αλλά πάνω απ' όλα τι θα πει και ο Θεός και μέχρι πού ο Θεός θα επιτρέψει έναν κακό να γίνει και μια δυσκολία. Γι' αυτό τον λόγο ο Χριστός μας προτρέπει τις δύσκολες στιγμές αυτές να τις αντιμετωπίζουμε με πίστη και με προσευχή. Και έχουμε δει στη ζωή μας πάμπολα παραδείγματα όπου πολλές δύσκολες ώρες ανετράπησαν με την προσευχή και την πίστη στον Θεό. Και είμαστε βέβαιοι ότι και τώρα με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίσουμε και θα περάσουμε τη δυσκολία που έχουμε μπροστά μας. Φαντάζομαι αυξάνεται και ο αριθμός των ανθρώπων που κάθε μέρα έρχονται εκεί στη Μητρόπολη για να πάρουν ένα πιάτο φαΐ. Και τώρα με όλη αυτή την κρίση και όλα αυτά τα κουρέματα, φαντάζομαι και εσάς οι πόροι σας λιγοστεύουν συνεχώς. Πρώτα απ' όλα να σου πω ότι χαίρομαι που και η Εκκλησία και εμείς ταλαιπωρούμαστε μαζί με τον λαό. Και δεν θα ήθελα ποτέ μου η Εκκλησία να ήταν σε καλύτερη κατάσταση. Εμείς είναι χαρά μας να προσφέρουμε τα πάντα στον λαό του Θεού, σε κάθε άνθρωπο που έχει την ευωή ανάγκη μας, και εμείς έχουμε και εμείς την ανάγκη και των άλλων ανθρώπων και του Θεού Πατέρα μας. Το ότι συγκακουχούμεθα με τον λαό, αυτό είναι το έργο μας και αυτό είναι για μας μια ικανοποίηση και είμαστε βέβαιοι ότι ο Θεός δεν θα μας αφήσει, και σε αυτή τη δύσκολη ώρα αναδεικνύονται και εξαιρετικά σπουδαίοι άνθρωποι, οι οποίοι με πολλή αγάπη και με πολλή εσπλαχνία και με πολλή ελεήμονα διάθεση αντιμετωπίζουν και βοηθούν ο ένας τον άλλο. Δηλαδή έρχεται ακόμη κόσμος, σας φέρνει εκεί χρήματα να στηρίξει όλη αυτή την προσπάθεια, και όλοι τώρα με τις τελευταίες εξελίξεις όλα αυτά που παίρνατε μέχρι τώρα έχουν περιοριστεί.
Κοίταξε Νικήτα, η βοήθεια μας είναι από τον Θεό και ο Θεός δεν μπαίνει μέσα στα δεδομένα της Τρόικας. Ναι, σίγουρα. Υπάρχει αλλά... και μια άλλη Τρόικα που λέγεται Αγία Τριάδα, η οποία ρυθμίζει τα πάντα με τον δικό της τρόπο. Σίγουρα, ναι, αλλά τώρα από ό,τι φαίνεται αυξάνονται οι ανάγκες και εκεί στο κοινό. Όσο και να αυξηθούν οι ανάγκες, και στα σχολεία με τους άπορους. Σίγουρα αυξάνονται, πληθύνονται, μεγαλώνει ο αριθμός των ανθρώπων, αλλά μεγαλώνει και η ευεργεσία και η επέμβαση του Θεού. Ο Θεός δεν μπορεί να έρθει σε δύσκολη θέση. Για τον Θεό δεν υπάρχουν αδιέξοδα, δεν υπάρχουν τραγικά και δραματικά γεγονότα. Για τον Θεό όλα είναι εύκολα. Αρκεί εμείς να έχουμε την ελπίδα μας σε Αυτόν. Και αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς θα περάσουμε καλά και οι άλλοι ας περάσουν κακά. Όχι. Εμείς θέλουμε πρώτοι να περάσουμε εμείς τα κακά και οι άλλοι να περάσουν καλά. Οι αδελφοί μας να περάσουν καλά και εμείς ας δυσκολευτούμε και ας κακοποιηθούμε. Δεν μας πειράζει αυτό. Αρκεί να μπορέσουμε να δώσουμε στους αδελφούς μας ό,τι μπορούμε καλύτερο. Τι θα γίνει με αυτούς που μας έφεραν σε αυτήν την κατάσταση, πανιερότατε, και ευθύνονται για όλα αυτά που ζει ο Κυπριακός? Εγώ δεν είμαι αρμόδιος, Νικήτα, να αποφανθώ για όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν αρμόδιοι οι οποίοι τα ξέρουν καλύτερα από μένα. Ούτε το έργο μου, ούτε η θέση μου είναι να αποφανθώ για τους υπευθύνους ή ανευθύνους ή αν υπάρχουν από όλα αυτά τα οποία λέγονται. Μάλιστα. Αυτές οι εξελίξεις φαντάζομαι έχουν προκαλέσει και σε εσάς οικονομικά προβλήματα, όχι εσάς προσωπικά, ενώ τη Μητρόπολη σε σχέση με τους λογαριασμούς και όλα αυτά και γίνεται ακόμη πιο δύσκολο το έργο σας. Χθες ακούσαμε τον Μακαριώτατο να λέει ότι έχασε 100 εκατομμύρια η Εκκλησία. Εμείς ούτε είχαμε ούτε χάσαμε. Ούτε χάσαμε, μάλιστα. Άρα ο κόσμος από μόνος του τι πρέπει να αλλάξει τώρα στη ζωή του? Θεωρείτε ότι θέλει ευθύνη και ο κόσμος, γιατί έμαθε στα μεγαλεία, έμαθε να χτίσει μεγάλα σπίτια, να αγοράζει 3-4 αυτοκίνητα. Δηλαδή όλο αυτό το θέμα πρέπει να το ξαναδούμε. Νομίζω ότι σίγουρα τα αίτια της κρίσης είναι περισσότερο από οικονομικά και βαθύτερα και είναι ηθικά τα αίτια της κρίσης περισσότερο παρά οτιδήποτε άλλο. Πιστεύω ότι μέσα από αυτήν τη δυσκολία θα γίνουμε όλοι καλύτεροι και σοφρονέστεροι και συνετότεροι. Η δυσκολία αυτή στο τέλος πιστεύω θα μας κάνει καλύτερους και πιο όριμους ανθρώπους. Αλλά θα ήταν καλό να γινόμαστε από μόνοι μας και να μην περνούσαμε μέσα από αυτήν την κάμινο της δοκιμασίας που περνά ο λαός του Θεού όλος τώρα σε αυτήν την περιπέτεια. Όμως παρά τα αυτά, όπως και αν έχουν τα πράγματα, η δυσκολία είναι μπροστά μας, δεν την ευχόμαστε, δεν την επιθυμούμε, δεν τη θέλουμε, πρέπει να αγωνιστούμε, να προχωρήσουμε μπροστά. Και ο λαός μας έχει τη δύναμη με τη βοήθεια του Θεού, με την πίστη που διαθέτει, με τις προσευχές των Αγίων που έζησαν στον τόπο μας και όλων αυτών των ανθρώπων που καθημερινά ελκύουν τη χάρη του Θεού με την Αγία ζωή τους και τις προσευχές τους και θα περάσουμε, Νικήτα. Δεν θα μείνει, θα περάσει και αυτό, όπως πέρασαν όλα τα άλλα. Αμήν και πότε, περιμένουμε να δούμε. Ο Θεός θα βοηθήσει. Ας έχουμε την ελπίδα μας και θα δεις ότι γρήγορα θα περάσουν όλα. Θα κάνετε κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις και εκεί στη Μητρόπολη Λεμεσό, αλλά και γενικότερα σαν εκκλησία αυτές τις μέρες? Σκέφτεστε οτιδήποτε? Δηλαδή που θα φέρει τον λαό πιο κοντά σας, που θα δώσει ακόμη μεγαλύτερες ελπίδες, που θα δώσει ακόμη μεγαλύτερη βοήθεια για να περάσουν αυτές οι δύσκολες μέρες? Νομίζω ότι η ίδια η περίοδος που διανύουμε της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, που είναι περίοδος προσευχής και νηστείας και πολλών ιερών ακολουθιών, από μόνη της ελκύει τον κόσμο κοντά στην Εκκλησία και στον Θεό και οι άνθρωποι νηστεύουν και προσεύχονται και τίποτα δεν είναι τυχαίο το ότι σε αυτή την ιδιαίτερα αγωνιστική περίοδο περνούμε και αυτό το πέλαγος των πολλών θλίψεων. Είναι και αυτό μέσα ίσως στην πρόνοια του Θεού για να μας βοηθήσει ο Θεός ακόμη περισσότερο να περάσουμε γρηγορότερα τη δυσκολία αυτή. Θα περάσει, ο Θεός θα βοηθήσει και δεν θα μας αφήσει μόνους μας, θα είναι μαζί μας και με τη χάρη του Θεού όλα θα περάσουν και θα τακτοποιηθούν όλα στον τόπο μας. Μάλιστα, ευχόμαστε ότι όλα αυτά που λέτε σύντομα θα πιαστούμε από αυτές τις ελπίδες
για να προχωρήσουμε, να κάνουμε κάποια βήματα και εμείς και ο υπόλοιπος κόσμος που μας παρακολουθεί πανιερότατε, ευελπιστώντας σε καλύτερες μέρες. Ο Χριστός, Νικήτα, μας είπε να μην ταράσει την καρδία μας σε τίποτα από όλα αυτά τα πράγματα. Να έχουμε ελπίδα εις τον Θεό και τίποτα δεν θα μπορέσει να μας αφανίσει, τίποτα δεν θα μπορέσει να μας βουλιάξει. Ο Θεός θα είναι μαζί μας και χάρη του Χριστού μας θα ενισχύσει κάθε άνθρωπο και κάθε ένα μας, γιατί όλοι είμαστε σε αυτή τη μεγάλη δυσκολία. Δεν εξαιρούμαστε και εγώ τουλάχιστον δεν θα ήθελα ποτέ να εξαιρεθούμε ή να περάσουμε καλύτερα και από τον πιο δυσκολεμένο άνθρωπο. Είμαστε και πρέπει να είμαστε μαζί με τον κόσμο, μαζί με τους αδελφούς μας, στον ίδιο παρονομαστή, στην ίδια δυσκολία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε Πανιερόδατε. Ο Θεός μαζί σου, Νικήτα. Να είστε καλά, ευχαριστούμε, θα πιαστούμε από αυτές τις ελπίδες και θα περιμένουμε τις καλύτερες μέρες. Ευχαριστούμε κύριε Κοκαράκη. Καλό μεσημέρι.